πάμε για μπάνιο, θα πούμε, τι κάνει. Δεν έκανα μπανιάκι, πριν το πράγμα. Κάνουμε θέμα και γι' αυτό, εδώ τα παιδιά δεν παίξουν. Μάρι, παιδιά, δεν ματώνει. Τι είναι αυτό? Μπαρτσελώνα. Εγώ στην Μπαρτσελώνα. Δεν σου τα είπα καλά. Μαγαζάκια και εκεί να πας να πάρεις. Μπαρτσελώνα δεν γιάζομαι σου λέω και επειδή δεν γιάζομαι. Βάλε μια πετρούλα εκεί πέρα. Δεν με ενδιαφέρει. Νίκο, πλάκα μου κάνεις. Εσύ πιο πέρα. Ευχαριστώ πολύ. Και αυτός σου πειράζει. Εννοείται. Ωραία, βασικά. Άρα μέσα αγάπη μου, άρα πρώτο πράγμα. Είναι, έχω φέρει για την Θάλασσα. Πάμε κάνα πανάκι. Να πάμε. Μαζί θα πάμε. Εννοείται, χωριά θα πάμε. Ηρέμησε λίγο. Να είσαι πιο ήρεμη, Δεν που κάνουμε. Λοιπόν, εμένα τόσο άρχισες. Πάμε και με έκανα μπαλάκι. Αυτό λέμε, να πάμε, ναι. Μαζί θα πάμε. Ναι, αστέρι μου, όμορφο, μαζί θα πάμε. Εννοείται, μαγάρι μου. Και καταρχάς ξαπλώσω. Εννοείται, θα σε πίσω. Πού θα πάω χωρίς εσένα. Τι ωραία που τα λέω. Είναι, έτσι είναι το πράγμα, εδώ που στα λέω. Πάμε παπούτσιλες, πάμε. Όχι που θα το πάμε. Πάμε, ναι. Πάμε. Πάμε. Είναι κρύο το νερό. Κάτι πάρω, δεν είμαι τόσο δυνατός. Αντιλιακό, έφερε είμαστε. Πάμε για μπανάκι. Εσύ με το μπουζουκί. Να σε ρωτήσω. Με το νεράκι είναι κρύο. Ποιος θα παίξει μπουζουκί και Δεν θα μπεις. Δεν είναι πολύ ωραίο και θέλω να έρθεις. Έλα να δεις και εσύ, έλα να πάμε να δεις και εσύ πώς είναι το νερό.
ούτε αντιλιακό. Θα σου πάρω από πάνω. Αντιλιακό δεν έφερα. Βασικά λάδι, γιατί θέλω να μαυρίσω. Δεν ξέρω, δεν με ενδιαφέρει. Δεν μου είπες ρε μωρό μου τι ήθελες λάδι. Πού να ξέρω. Δεν με ενδιαφέρει, πρέπει να σου το πω. Δεν το ξέρεις. Ούτε αυτό. Δεν ξέρω τι θες λάδι. Μέσα στο μυαλό σου είμαι. Πλάκα μου κάνεις. Δηλαδή θες να μου πεις τόσο καιρό και ακόμη να με μάθεις. Με δουλεύεις. Ρε μωρό μου, το αντιλιακό δεν είναι κάτι που το μαθαίνεις στον άνθρωπο. Άμα θες παίρνεις αντιλιακό, άμα δεν θες δεν είναι Ναι. θέμα χαρακτήρας. Οκ, ξέρεις πολύ καλά ότι παραλία χωρίς λάδι δεν πηγαίνω. Και σου το έλεγα και χθες. Πού σε βρήκα δηλαδή. Στο μάτι του δρόμου. Δεν θέλω να μας πας. Τελείωσε. Τέλος. Τόσα χρόνια ακόμα να με μάθεις. Και πρέπει να το κάνουμε τον Πανάκη, όπως σου προτείνω, η θάλασσα είναι υπέροχη. Πρέπει να παίξουμε να παίξουμε. Δεν κρυώνει. Άμα ρε παιδάκι, θα μπορούσαμε να πούμε μέσα και οι δύο αγκαλίτσες στο νεράκι. Γελάς. Τελείωσε. Τόσα χρόνια ακόμα να με μάθεις όμως, Εντάξει, τι έκανα τώρα, έγινε για το αντιλιακό τελείωσε, τώρα. δεν θα ασχοληθώ άλλο, αρκετά. Μου χαλάς τη μέρα, πραγματικά. Τι να πω, πες. Μου χαλάς τη μέρα, τελείωσε. Έλα τώρα πλάκα μου κάνεις, δηλαδή ξεκίνησες από αυτό το θέμα τώρα. Ξεκίνησες από αυτό το θέμα, πλάκα μου. Να πάμε να μπούμε στη θάλασσα. Όπως η δροσιά, να σε πάρω αγκαλιά. Τελείωσε, όχι μωρό μου. Και μου λες ότι κρυώνει. Μπορούμε να μιλήσουμε. Τραγούδι, τραγούδι. Έλα, τραγούδι. Κάνετε τραγουδάει αμέσως, άντε τι να σας κάνω, πείτε. Τι θέλετε. Να κερδάνω. Το? Ένα χαρούμενο, να κερδάνω. Δεν κεφτάνω. Χαρούμενο, Ο Κυρδάνος πέθανε ρε. Κυρδάνος στην παραλία. Ποιο να πάμε. Παιδιά, αφιερώνω το αγάπη που γίνεται ζύκο από μαχαίρι στο μωρό μου εδώ. Γι' αυτό θέλω να το πω. Να βλέπεις εσύ μου κάνεις παράδειγμα. Στο κεφάλι, εντάξει. Έλα ρε παιδί, μια παρέα. Πάρτα. Έλα ρε παιδιά τώρα. Τώρα τα ήθελες κι εσύ. Τώρα τα ήθελες. Την ώρα που έχουμε έρθει μόνο αυτό το πράγμα κάνεις. Και άλλοι γκρινιάζει συνέχεια. Δηλαδή δεν παλεύεστε σήμερα. Τι να σταματήσω, αγανακτάς ρε παιδί μου. Ερχόμαστε για ένα μπάνιο και όλοι γκρινιάζουν. Έλα ρε ωραία. Για το αντιλιακό. Θετική ενέργεια, δεν βλέπεις εδώ με το μωρό μου. Θα σε πνίξω στη θάλασσα, στα Ναι, μην μιλάς, δεν θέλω να έχω παραδόσει μαζί σου. Αγάπη που γίνες δίκοπο μαχαίρι, κάποτε μου δίνες μόνο τη χαρά, μα τώρα πνίγεις τη χαρά στο δάκρυ. Δεν βρίσκω άκρη, δεν βρίσκω γιατριά. Φωτιές ανάβουνε μες στα δυο του μάτια. Τα αστέρια σβήνουνε όταν με θωρεί. Σβήνει
Σβήστε τα φώτα, σβήστε το φεγγάρι, σαν θα με πάρει το πόνο μου μη δει. Σβήστε τα φώτα, σβήστε το φεγγάρι, σαν θα με πάρει το πόνο μου μη δει. Θα σου πάρω μια καλίτσα. Έλα εδώ, σου πάρω μια καλίτσα. Όχι. Ναι, μ' άρεσε. Αστέρια. Φενάρα, κρίσταλες. Έχει πολύ ωραία. Και ψηλός παίζει. Κάτω τι να κάνεις. Ναι, ναι, είναι υπέροχος. Έξι μωρά. Άρα ψηλά, άμα είναι ερχός σήμερα με τον μπουζούκι σου. Ψάξε να βρεις κάποια ίσο. Δεν θα με βρειάκι να πω. Ωραία μουσική. Είσαι καλά. Τι κάνουμε παιδιά, τι κάνουμε. Αμάρε παιδιά πάλι μαλώνετε. Δεν την έχω πάθει. Λόγω Αντιλιακού και Μπαρτσελώνα. Τι να πάω, πες με εσύ, λόγω Αντιλιακού και Μπαρτσελώνα. Τι θέλετε να κάνετε. Βλάκι, βλάκι. Μαμάκι με ζελάκι. Κάποτε μου δίνες μόνο τη χαρά, μα τώρα που ανοίγεις τη χαρά στο δάκρυ. Δεν βρίσκω άκρη, δεν βρίσκω γιατρία, μα τώρα που ανοίγεις τη χαρά στο δάκρυ. Δεν βρίσκω άκρη, δεν βρίσκω γιατρία. Όλοι μαζί! 1, 2, 3! Ψηλά τα χέρια ρε παιδιά! Ψηλά!